μια επιστολή για τον Ιησού Χριστό και τη ζωή του, που έχει κρατηθεί κρυφό επί αιώνες. Επισκόπηση της επιστολής του κυβερνήτη. Πρόσφατα ανακαλύφθηκε ένα γράμμα που έχει γραφτεί από τον Πόντιο Πιλάτο, τον κυβερνήτη της Ιουδαίας, στον βασιλιά Τιβέριο. Αυτό το γράμμα έχει κρατηθεί κρυφό επί αιώνες και μας δίνει μια νέα άποψη για τον Ιησού Χριστό και τη ζωή του. Σε αυτό το βίντεο, θα καταδείξουμε τις σημαντικές πληροφορίες που προέκυψαν από αυτήν την ανακάλυψη και θα εξετάσουμε τον τρόπο με τον οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτές τις πληροφορίες για να κατανοήσουμε καλύτερα τον Ιησού Χριστό. Ιστορικό πλαίσιο της επιστολής. Το γράμμα αυτό έγραψε τον 1ο αιώνα μετά Χριστόν και ανακαλύφθηκε πρόσφατα στη βιβλιοθήκη του Βατικανού. Πιστεύετε ότι ο κυβερνήτης της Ιουδαίας, Πόντιος Πιλάτος, έστειλε αυτό το γράμμα στον βασιλιά Τιβέριο για να αναφέρει τα γεγονότα που συνέβησαν στην Ιουδαία κατά τη διάρκεια της κυβέρνησής του. Σύμφωνα με το γράμμα, ο Πόντιος Πιλάτος είχε εμπλακεί στις συζητήσεις για την εκτέλεση του Ιησού Χριστού και επέλεξε να τον καταδικάσει στον Σταυρό. Ποιος ήταν ο Πόντιος Πιλάτος? Ο Πόντιος Πιλάτος ήταν ο κυβερνήτης της Ιουδαίας κατά τη διάρκεια του Ρωμαϊκού κράτους. Ο Πιλάτος ήταν γνωστός για τη σκληρότητά του και την αδιαλαξία του και θεωρείται ως ένας από τους πιο σημαντικούς ανθρώπους στην ιστορία του χριστιανισμού. Σε αυτό το γράμμα, ο Πόντιος Πιλάτος περιγράφει τη συνάντησή του με τον Ιησού Χριστό και τις συζητήσεις που είχε μαζί του. Πώς η επιστολή ρίχνει φως στη ζωή του Ιησού Χριστού. Το γράμμα του Πόντιου Πιλάτου μας δίνει μια νέα άποψη για τον Ιησού Χριστό και τη ζωή του. Στο γράμμα αυτό, ο Πόντιος Πιλάτος περιγράφει την πείνα και τη δίψα του Ιησού, καθώς και τον τρόπο με τον οποίο έκανε κατανοητό το μήνυμά του στους ακροατές του. Επίσης, μας δίνει μια νέα άποψη για τις σχέσεις του Ιησού με τους ακόλουθους του και τον τρόπο με τον οποίο επηρέασε τη ζωή τους. Ανάλυση των βασικών φράσεων στην επιστολή. Ένα από τα πιο ενδιαφέροντα στοιχεία του γράμματος του Πόντιου Πιλάτου είναι οι φράσεις κλειδί που χρειάζονται για να περιγράψουν τον Ιησού Χριστό. Παραδείγματος χάρη, ο Πόντιος Πιλάτος περιγράφει τον Ιησού ως έναν άνθρωπο που διδάσκει την αλήθεια και ως έναν άνθρωπο που έχει τη δύναμη να θεραπεύσει τους ασθενείς. Αυτές οι φράσεις κλειδί προτείνουν ότι ο Πόντιος Πιλάτος είχε μια θετική άποψη για τον Ιησού και τη διδασκαλία του. Σύγκριση με άλλα ιστορικά έγγραφα για τον Ιησού. Το γράμμα του Πόντιου Πιλάτου αποτελεί μια πολύτιμη πηγή πληροφοριών για τον Ιησού Χριστό. Συγκρίνοντας το γράμμα αυτό με άλλα ιστορικά έγγραφα για τον Ιησού, μπορούμε να κατανοήσουμε καλύτερα τη ζωή του. Για παράδειγμα, το καταλυτικό Ευαγγέλιο περιγράφει τον Ιησού ως έναν προφήτη και θεραπευτή, ενώ το Ευαγγέλιο του Ιωάννη περιγράφει τον Ιησού ως τον Υιό του Θεού. Συνδυάζοντας αυτές τις φράσεις κλειδί, μπορούμε να σχηματίσουμε μια πιο ολοκληρωμένη εικόνα του Ιησού Χριστού. Αντιπαραθέσεις και συζητήσεις γύρω από την επιστολή του κυβερνήτη. Ωστόσο, το γράμμα του Πόντιου Πιλάτου έχει προκαλέσει συζητήσεις και συγκρούσεις στην κοινότητα της χριστιανικής εκκλησίας. Κάποιοι αρνούνται να πιστέψουν ότι αυτό το γράμμα είναι αληθινό και υποστηρίζουν ότι πρόκειται για μια απάτη. Άλλοι πιστεύουν ότι το γράμμα περιγράφει μόνο τον Ιησού ως σημαντικό ιστορικό προφήτη και όχι ως τον Υιό του Θεού. Ωστόσο, παρά τις αντιδράσεις αυτές, το γράμμα του Πόντιου Πιλάτου παραμένει μια σημαντική πηγή για τον Ιησού Χριστό. Σημασία της επιστολής του κυβερνήτη για τους χριστιανούς σήμερα. Το γράμμα του Πόντιου Πιλάτου έχει μεγάλη σημασία για τους Ορθόδοξους χριστιανούς σήμερα. Αυτό το έγγραφο μας δίνει μια νέα άποψη για τον Ιησού Χριστό και τη ζωή του. Μας βοηθά να κατανοήσουμε καλύτερα τις διδασκαλίες του Ιησού Χριστού ως τον Υιό του Θεού.